Εδώ είμαστε με τη Μαρία την Κανδεράκη σε αυτό το μέρος. Μαρία, καλώς ήρθες. Καλησπέρα, Ανδριανή. Καλώς σε βρήκα. Να είσαι καλά που είσαι εδώ και που είσαι έτοιμη να ανοίξουμε ένα κεφάλαιο, μία συζήτηση για ένα θέμα που ως τίτλο δεν το γνωρίζουμε, αλλά στην ουσία του πολύ φοβάμαι ότι το έχουμε βιώσει οι περισσότεροι άνθρωποι σε αυτόν τον πλανήτη. Ναρκισσιστική κακοποίηση. Να ξεκινήσουμε από το τι ακριβώς σημαίνει αυτός ο όρος. Για να το ορίσουμε λοιπόν τι είναι η ναρκισσιστική κακοποίηση, θα πρέπει να ορίσουμε και να διαφοροποιήσουμε ότι άλλο είναι τα ναρκισσιστικά χαρακτηριστικά που στον ένα ή τον άλλο βαθμό τα έχουμε όλοι μας και άλλο είναι η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας. Για πες μας, και για το ένα και για το άλλο. Ωραία, τα ναρκισσιστικά στοιχεία είναι, ξέρεις ότι αύριο θα σου πούνε τι ωραία εκπομπή που έκανες, είχε τόσες... τόσες αναρτήσεις, τόσες αναδημοσιεύσεις, τόσες κοινοποιήσεις, τόσα likes και θα πεις εσύ χαίρομαι βρε παιδάκι μου που έχει απήχηση στον κόσμο ότι η δουλειά και η ψυχή που βάζουμε κάτι κάνει στον κόσμο και τα αποκρίνεται. Αυτό έρχεται εκεί, αυτό το μικρό ναρκισσιστικό στοιχείο να ικανοποιηθεί. Και εγώ αν θα κάνω μια διάλεξη και μου πούνε πολύ μας βοήθησε ή τώρα θα μου πούνε σε είδαμε σε μια εκπομπή της Ανδριανής και μίλησε στην ψυχή μας, θα έρθει να ικανοποιηθεί αυτό το μικρό ναρκισσιστικό στοιχείο μέσα μας. Όμως, για να έχουμε ή να χαρακτηριστεί κάποιος με ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας, θα πρέπει να πληρεί την πλειοψηφία από τα εξής 9 χαρακτηριστικά, Ανδριανή. Σημειώνετε, παρακαλώ. Το ένα είναι ένα υπερμεγέθης εγώ που θέλει συνέχεια να φανεί. Είναι αυτοί που στη συζήτηση θα συζητάμε για ταξίδια και θα πούνε «Εγώ να σου πω που έχω ταξιδέψει». Θα συζητάμε για δουλειές. Ξέρεις τι δουλειές έχω κάνει εγώ. Ξέρεις από πότε δουλεύω και τι προκοπή και τι εργατικός. Είναι αυτό που η οποιαδήποτε συζήτηση περιστρέφεται και έρχεται πάντα στο εγώ. Μάλιστα. Το δεύτερο είναι ότι αφού ακριβώς είναι αυτό το υπερμεγέθης εγώ, αναζητούν, επιδιώκουν την επιβράβευση και την αναγνώριση παντίους τρόπους. Δηλαδή, δεν θα κάνω μια δουλειά που την αγαπώ, να τη δημοσιεύσω στα media και να χαρώ για το αποτέλεσμα, αλλά θα κάνω μια τέτοια δουλειά ώστε να πάρω παραπάνω likes. Δεν θα φέρω μια ψυχολόγο ή δύο που έχεις εσύ απόψε να μιλήσουν για να ενημερωθεί ο κόσμος, αλλά θα φέρω ένα ζευγάρι και την κόμενα του κυρίου να μαλλιοτραβηχτούν στην εκπομπή, γιατί έτσι θα έχω χιλιάδες ακροαματικότητα. Μάλιστα. Αυτό είναι το δεύτερο. Επιζητώ την επιβράβευση και ο σκοπός αγιάζει τα μέσα μετά εκεί. Το άλλο, Ανδριανή, είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι δεν επιδέχονται κριτική. Γιατί για τα πάντα είναι τέλειοι. Φταίνει οι άλλοι. Ο γυαλός είναι στραβός. Όχι εγώ στραβά αρμενίζω. Από κανέναν δεν επιδέχονται κριτική. Όχι, έχουν να πούνε. Για τους άλλους. Ναι, ναι. Είδατε, ακόμα συγγνώμη που θα αναφέρω, ας πούμε, στις τελευταίες αμερικανικές εκλογές, τη 20 Ιανουαρίου, αυτό το σκηνικό που έγινε είναι by the book, ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας. Όλη η συμπεριφορά του Τραμπ από την αρχή μέχρι το τέλος. Ακριβώς. Ότι δεν είναι ότι εγώ κάτι άλλο έκανα, ότι εγώ πια δεν πουλάω ή εγώ έχασα τις εκλογές. Όχι. Μου τις κλέψανε και έλα να το αποδείξουμε. Αυτό είναι δεν δέχομαι κριτική. Γιατί αυτό ήταν ένα μεγάλο feedback για τον ίδιο. Δεν δέχεται ούτε αυτό. Έχουν πάρα πολύ οξύθυμο χαρακτήρα, δηλαδή δεν έχουν αυτοκυριαρχία στα συναισθήματά τους. Εκρήγνεται ανά πάσα ώρα και στιγμή και χωρίς το ερέθισμα να ανταποκρίνεται στην αντίδρασή τους. Γιατί εσένα αν θα έρθει κάποιος να σου προσβάλλει τη μητέρα σου ή να σου πληγώσει τα παιδιά σου, αντιστοιχεί να γίνει σκυλή για να το προστατεύσεις. Εκεί αντιστοιχεί η αντίδραση με το ερέθισμα. Σε αυτούς δεν αντιστοιχεί. Θα είναι το οτιδήποτε που δεν μπορείς να το φανταστείς. Εντελώς απρόβλεπτη δηλαδή. Ναι. Εντελώς απρόβλεπτη και αδικαιολόγητη. Και αυτό τους κάνει να είναι και πολύ άδικοι. Ναι. Έχουν αδυναμία σε ενσυναίσθηση. Να καταλάβουν πώς νιώθω εγώ τη θέση του. Δεν μπορούν να μπουν στη θέση τη δικιά σου ή του οποιοδήποτε έχουν απέναντί τους. Δεν μπορούν να καταλάβουν η δικιά τους συμπεριφορά τι επίπτωση έχει στους αποδέκτες. Με αποτέλεσμα αυτό τους κάνει πάρα πολύ σκληρούς και πολλές φορές και εκδικητικούς. Μάλιστα. Δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους που πήγαν από άντρες, γιατί είναι κατά ένα 80-85% η ναρκισσιστική διαταραχή προσωπικότητας ανδρικό προνόμιο, αν ένα τέτοιον άντρα λοιπόν ή σύντροφο τον χωρίσεις, ή πάρεις διαζύγιο, να φοβάσαι για αντίπεινα. Αν είναι συνέτερος στη δουλειά, να φοβάσαι θα την κάνει. Αν είναι προϊστάμενος, να φοβάσαι αντίπεινα.
Ακόμα και αν έχει άδικο, έτσι. Μα, κύριε, ακόμα ναι. Και αν είναι... Μα είπαμε, δεν παραδέχεται ότι έχει άδικο. Ακόμα και αν είναι η λύση της σχέσης, όποια σχέση και αν είναι αυτή, προσωπική, επαγγελματική, συγγενική, φιλική, αν κατά τα άλλα πληρεί όλες τις υπόλοιπες προϋποθέσεις να γίνει πολιτισμένα. Όχι. Θα βρει, τη γυριστεί, να επιτεθεί. Οτιδήποτε είναι διαφορετικό από το δικό του, και αυτό πάει σε ένα επόμενο χαρακτηριστικό, ότι θέλουν να έχουν τον έλεγχο στα πάντα. Άρα γίνονται αιμονικοί με τους ανθρώπους. Και η δικιά τους η άποψη είναι Ευαγγέλιο. Δεν επιτρέπεται να έχεις άλλη άποψη. Μάλιστα. Και πώς δεν υποκλίνεσαι στη δικιά τους την άποψη. Mm. Ωραία. Και αυτό τους κάνει, αυτά τα δύο προηγούμενα, η αδυναμία να έχουν ενσυναίσθηση και να έχουν συνέχεια τον έλεγχο, είναι το επόμενο χαρακτηριστικό ότι έχουν πολύ ρηχά συναισθήματα. Δηλαδή, ένας νάρκισσος που θα πει, μα εγώ σ' αγαπώ, είμαι ερωτευμένος, λέει αλήθεια. Αλλά αν το δικός μας ο έρωτας, το εύρος του έρωτά μας είναι, μπορεί να είναι αυτό, ή σε ένα φυσιολογικό άνθρωπο, το δικό τους είναι αυτό. Και αντίστοιχα λοιπόν, επειδή τα συναισθήματά τους είναι πολύ ρηχά, το εύρος είναι πολύ μικρό, για να μπορέσουν να νιώσουν και οι ίδιοι κατόρθωμα, εστιάζονται στα φαινομενικά, δηλαδή στα superficial, στην επιφάνεια. Δηλαδή, δώσε μας ένα παράδειγμα. Εσύ πήγες διακοπές, τελευταίες διακοπές που έχεις κάνει, πέρασες καλά. Από πού κατάλαβες ότι πέρασες καλά? Εγώ χαλάρωσα, γέλασα, δεν είχα πρόγραμμα, δεν είχα ξυπνητήρι και έφευγα από την παραλία όποτε βαριόμουν και χόρτινη η ψυχή μου. Αυτοί θα πούνε, πήγαμε σε πεντάστερο, νοικιάσαμε Mercedes, φάγαμε αστακό, αδειάσαμε δύο σαμπάνιες, άρα καλά περάσαμε. Μάλιστα. Αυτό εννοώ το superficial. Ωραία. Θα έχω δει δηλαδή σε κοινωνικό μου περίγυρο άνθρωπος να είναι απ' έξω με μάρκες, με Lacoste, με Burberry's, με Timberland και από μέσω το φανελάκι να είναι τρίπιο. Ή στο σπίτι να αγοράζει με το τσουβάλι τα πράγματα, οικονομία από το μάκρο, ας πούμε. Γιατί η ουσία είναι το φαίνεσθε. Αυτό να που είναι φαίνεται. Η πανοπλία του να ακριβώς, είναι πάρα πολύ ισχυρή. Η εικόνα. Και εδώ που λέμε για εικόνα, να πούμε τον αυτονόητο, να θυμηθούμε, γιατί ο ναρκισσισμός δεν είναι τώρα αναδεικνύεται, αλλά υπάρχει ο μύθος του Νάρκισσου από την αρχαία Ελλάδα. Mm-hmm. Ο μύθος του Νάρκισσου, λοιπόν, εν συντομία, είναι ότι είναι ένας πάρα πολύ ωραίος νέος, που πάει και καθρεφτίζεται στα νερά της λίμνης και λέει «Πω πω όμορφος». Και η Χω απαντάει «Πω πω όμορφος». «Τι τέλειος». Η Χω απαντάει «Τι τέλειος». Ωραία. Και ερωτεύεται το είδωλό του τόσο πολύ που καθώς σκύβει όλο και περισσότερο να αυτοκαμαρωθεί, πέφτει στη λίμνη και πνίγεται. Και αργότερα λέει, ρωτήσανε τη λίμνη, ήταν αλήθεια τόσο όμορφος ο Νάρκισσος? Και η λίμνη απάντησε, δεν ξέρω. Λέει, δεν ξέρεις, αφού καθρεφτιζόταν συνέχεια στα νερά σου. Λέει, ναι, δεν ξέρω, γιατί όταν αυτός καθρεφτιζόταν στα νερά μου για να δει αν είναι όμορφος, εγώ καθρεφτιζόμουν στα μάτια του. Μάλιστα. Αυτό εγώ πώς πρέπει να το εισπράξω αυτό τώρα? Αυτό θα πρέπει να το εισπράξεις ότι, παραδείγματος χάρη, εάν μια κοπέλα, αν εγώ είμαι ερωτευμένη ή κάνω σχέση με έναν άνθρωπο ο οποίος τον θεωρώ έχει αυτό το γόητρο, το εγώ, είναι το κέντρο, είναι δημοφιλής, είναι επιχειρηματίας, είναι σκηνοθέτης, είμαι νεαρή ηθοποιός και βλέπω κάποια χαρακτηριστικά, αλλά λέω για να διαλέξει εμένα, άρα και εγώ αξίζω. Με διαλέγει ένας τέτοιος σύντροφος. Για να με διαλέξει εμένα, άρα και εγώ αξίζω. Με διαλέγει ένας τέτοιος προϊστάμενος. Που βλέπω ότι θα είναι δύσκολη η συνεργασία μας. Ναι, αλλά για να με διαλέξει και εγώ αξίζω. Καθρεφτίζομαι και εγώ στο δικό του ναρκισσισμό. Και έτσι λίγο τρίβομαι. Άρα είναι... υπάρχει το αίσθημα της κολακίας αρχικά. Ναι, ναι. Και είναι αυτό, θα το δούμε μετά. Θες να μιλήσουμε και τους τέσσερις τύπους ναρκισσιστή. Είναι η καλυμμένη πλευρά του ναρκισσισμού. Η καλυμμένη πλευρά του ναρκισσισμού. Ναι. Μαρία, εγώ θα ρωτήσω τώρα το εξής. Ένας άνθρωπος γεννιέται με αυτά τα χαρακτηριστικά ή τα χτίζει στην πορεία της ζωής του? Ξεκινάει από την παιδική ηλικία? Εμείς οι γονείς, για μία ακόμη φορά, τι ρόλο έχουμε σε όλο αυτό? Μεγάλο. Μεγάλο ρόλο και μάλιστα κυριότερα και οι δύο γονείς, αλλά κυριότερα η μητέρα. Διότι εάν το παιδί από τη μικρή ηλικία, από την πολύ μικρή, τη βρεφική ηλικία, ενός έτους, δύο ετών, τριών ετών, και στην νηπιακή ηλικία ή στην νεαρή παιδική ηλικία, πάει προς τη μητέρα ή στο γονιό με συναισθήματα δυσφορίας, εκνευρισμού, αυτά που τα παιδάκια μπορεί να έχουν ένα βράδυ γιατί έχουν υπερκινητικότητα, γιατί έχουν υπερένταση, γιατί κάποιος τους πήρε το παιχνιδάκι τους κτλ. Και δεν ξέρουν τι έχουν. Ναι, και η μητέρα λέει, όχι,
έχω ακούσει μητέρα να λέει «Η μαύρη γης να με φάει, δεν αντέχω που σας έχω». Η απόρριψη δηλαδή. Όχι, είναι ότι όταν εγώ εκφράζω συνέστημα, εισπράττει το παιδάκι, όταν εγώ εκφράζω συνέστημα, η μητέρα καταραίει. Όταν εγώ εκφράζω συνέστημα, δημιουργείται πρόβλημα στην οικογένεια. Όταν εγώ εκφράζω πολύ ενθουσιασμό ή θλίψη ή δυσφορία, όταν εγώ εκφράζω συνέστημα, κάτι δεν πάει καλά. Και θα έρθει μετά αργότερα εκείνη η μητέρα να πει «Μπράβο σου που πήρες το μετάλλιο στο κολύμπι. Μπράβο σου που ήσουν πολύ καλό στην παράσταση. Μπράβο σου που πήρες το lower. Μπράβο σου». Αυτό με το lower το ακούσαμε και πρόσφατα. Ή το proficiency ήταν. Proficiency ήταν. Ναι. Που σε βγάζει καθαρό για πάντα. Ναι, ναι. Αυτό. Άρα από τη μία έχουμε μία μαμά, ένα γονιό που δεν αφήνει στο παιδί το περιθώριο να εκφράσει το συνέστημα. Άρα και την μετά ένταση. Να το μάθει και να τα διαχειριστεί αυτά τα συναισθήματα. Άρα το παιδί τι κάνει, τα μπλοκάρει. Τα μπλοκάρει. Για να μην δημιουργήσει πρόβλημα ή κακό στη μαμά. Ναι. Και μετά έχουμε και τον γονιό την ίδια στιγμή που αναζητά, επιβραβεύει το παιδί μόνο στις επιτυχίες του. Ναι. Ή ασχολείται με το παιδί σε μόνο σε μετρήσιμα του. Χαρακτηριστικά και όχι σε ποιοτικά χαρακτηριστικά. Και αυτό λοιπόν το κουβαλάει ένας άνθρωπος, το βάζει μέσα του και εξελίσσεται σε έναν άνθρωπο με ναρκισσιστική συμπεριφορά. Άρα. Οι άνθρωποι με ναρκισσιστική συμπεριφορά θα καταφέρουν πράγματα, θα γίνουν κατά ένα μεγάλο βαθμό επιτυχημένοι, αλλά δεν θα είναι ευτυχισμένοι. Το ξέρουν αυτό? Όχι. Εμείς θα πρέπει να το ξέρουμε. Μπορεί να ευτυχίσει κάποιος δίπλα σε έναν ναρκισσιστή? Αχ, τι κουβέντα κάνεις τώρα. Εξαρτάται ποιος είναι αυτός. Δηλαδή, εάν είναι ο γονιός μου, γιατί είναι και η τραγωδία να έχω μεγαλώσει με ένα γονιό ναρκισσιστή, και δεν μπορώ να τον αλλάξω, θα πρέπει να επαναπροσδιορίσω τις προσδοκίες που έχω από αυτό το γονιό και να μπορώ να προσδιορίσω τι σχέση και τι συνέστημα μπορώ να πάρω. Πολύ δουλειά με ειδικό. Πολύ δουλειά με ειδικό. Εάν είναι σε ένα γάμο που δεν θέλω να φύγω ή σε μια σχέση που δεν θέλω να φύγω, να επαναπροσδιορίσω τις προσδοκίες που έχω. Γιατί αυτοί οι άνθρωποι κάνουν και το εξής. Στην αρχή μιας γνωριμίας, για να νιώσουν ότι τα καταφέρανε, θα φλερτάρουν και θα κορτάρουν μία κοπέλα και θα κάνουν πράγματα extravagant. Θα νιώσει μοναδική. Θα νιώσει πριγκίπισσα. Οπότε αυτές οι πρώτες 4 εβδομάδες, 5 εβδομάδες, 2 μήνες, θα τις θυμάται και θα λέει «Μα ήμασταν καλά στην αρχή». Και θα έχουν περάσει 10 χρόνια κακοποίησης, ας πούμε, μετά. Η κακοποίηση σε τι έγκυται, γιατί είπαμε τα εννέα πόσα χαρακτηριστικά είναι αυτά, αλλά στην καθημερινότητα αυτό πώς μεταφράζεται? Ωραία. Είτε είναι προσωπική σχέση, είτε είναι, ξέρω εγώ, πολύ εκτός ωραία. Από συντροφική, συναδελφική, οτιδήποτε. Τώρα λοιπόν θα πάμε να δούμε τα 4 είδη του ναρκισσιστικής διαταραχής προσωπικότητας και μετά να δούμε τι κάνει ο καθένας σαν συνέπεια. Έχουμε 10 λεπτά. Έχουμε 4. Ένα λεπτό το καθένα είναι. Ένα σύντομα, ωραία. Μαρία, το ένα λοιπόν είναι ότι είναι αυτός που έχει το μεγάλο, το υπερμεγέθυς εγώ και θέλει να πιάνει όλο το χώρο. Αυτός ο άνθρωπος, αν έχει δίπλα του μια γυναίκα που θέλει και αυτή να κάνει ένα project, να κάνει ένα μεταπτυχιακό, να κάνει μια δική της επιχείρηση, εσύ δεν είσαι άξια. Μάλιστα. Άρα εκεί, γιατί θα μου πάρεις εμένα τα φώτα. Mm-hmm. Ωραία. Και αυτό το περνάει συνεχώς και όλη την ώρα. Κάνει πλήση εγκεφάλου στον άλλο. Ναι. Έχω ακούσει, ας πούμε, και μητέρα να λέει στην 30χρονη κόρη της, πάει να σε λέει στο φαΐ, παντρεμένη η κόρη, εσύ δεν ξέρεις, κάτσε, θα καείς, άσε με εμένα. Mm-hmm. Εγώ είμαι σημαντική. Το δεύτερο είναι ο μοχθηρός ναρκισσιστής. Βλέπε Τραμπ. Που όχι απλώς θέλει να προβληθεί, αλλά είναι και διατεθειμένος να πει ψέματα, να χρησιμοποιήσει δόλο προκειμένου να πετύχει τους στόχους του, που δεν σταματάει με τίποτα. Όλοι αυτοί που αποκαλύπτονται τώρα με τις κακοποιήσεις, αν θα πιάσουμε έναν-έναν, οι θύτες εννοώ, ναι. Αν θα πιάσουμε έναν-έναν, πληρούν αυτή τη δεύτερη κατηγορία του ναρκισσιστή. Και έλα μωρέ, τι έγινε. Μοχθηρού. Του μοχθηρού. Αυτού του που έχουν δόλο. Αυτοί μπορεί να πληγώσουν. Από αυτούς φεύγουμε μακριά. Τα αρκεί κουβεδάκια. Να πάρουμε αυτό που θέλει. Ναι. Να πάρουν αυτό που δεν θέλει. Δεν σταματάνε. Είναι ο σκοπός υγιές τα μέσα. Ναι. Το άλλο είναι το κεκαλυμμένο. Είναι οι άνθρωποι που θα πούνε «Αχ, να σου πω εγώ τι προβλήματα που έχω στη ζωή μου και τι αρρώστιες και τι ο άντρας μου στο κρεβάτι και είμαι άνεργη και θα ήμουν, αν ήμουν σε άλλη εποχή και αν είχα άλλες συνθήκες και αν η κοινωνία ήταν αλλιώς, εγώ θα είχα θριαμβεύσει, εγώ θα είχα κάνει καριέρα». Είναι αυτός ο οποίος δεν φωνάζει «κοίτα το εγώ μου», αλλά λέει «κοίτα, εγώ αξίζω την προσοχή σου γιατί έχω αξιόλογα προβλήματα». Ναι, μάλιστα. Έχει μάθει να κρύβεται λοιπόν, να έχει όχι με τα μιζέρια, ναι. Και το τελευταίο είναι το «θέλω να σώσω τον κόσμο, αλλά να έχω δίπλα και μια κάμερα
ή ένα κινητό να το ανεβάζω να το δείχνω. Μάλιστα. Δηλαδή να κάνω εγώ μια δωρεά τα Χριστούγεννα, σαν Μαρία Κανδεράκη ψυχολόγος, αλλά να το ανεβάσω και στα social media. Αλλιώς δεν έχει καμία αξία για μένα. Να πάω στην εκκλησία, αλλά να έχω και ένα κριτήρι από πίσω να με Μάλιστα. βλέπει. Ε? Το καταλαβαίνεις αυτό που σου λέω. Οπότε εκεί δεν είναι φιλανθρωπία, εκεί είναι προβολή κι αυτό. Μάρκετινγκ. Μάρκετινγκ, ναι. Marketing. Μαρία, θα ξαναρωτήσω. Ναι. Αλλάζει ένας ναρκισσιστής. Λοιπόν, πέρυσι είχατε την ευκαιρία εδώ στο Crete TV να φιλοξενήσετε το δάσκαλό μου τον κύριο Καραγιάννη που παρουσίασε το βιβλίο του «Αλλάζει ο άνθρωπος». 475 σελίδες ο κύριος Καραγιάννης με μία βιβλιογραφία στο τέλος για την νευροπλαστικότητα που λέει πώς αλλάζουν οι άνθρωποι, πώς αλλάζουν οι σχέσεις ακόμα και 90 χρόνων να είσαι. Εκτός, ο μόνος που δεν αλλάζει είναι ο νάρκισσος. Άρα μην τρέφουμε ελπίδες ότι ένας άνθρωπος που είναι στη ζωή μας και έχει αυτά τα χαρακτηριστικά και αυτές τις συμπεριφορές κάποια στιγμή θα αλλάξει, θα βελτιωθεί. Και η λίμνη, η ηχό, που είναι σε σχέση με έναν άρκισο, πολλές φορές παίρνει αξία από αυτή την προοπτική. Εγώ θα τον αλλάξω. Εγώ θα τον κάνω να με αγαπήσει, να με εκτιμήσει τόσο πολύ, που για μένα θα αλλάξει. Πώς βγαίνουν αυτοί οι άνθρωποι από αυτές τις σχέσεις, όχι οι ναρκισσιστές, τα θύματα αυτών των σχέσεων, πώς είναι μετά, γιατί εμείς μιλήσαμε για κακοποίηση στην αρχή και η κακοποίηση συντελείται με όλους αυτούς τους τρόπους, αλλά έχει και διάφορα, έχει κάποια συγκεκριμένα αποτελέσματα στην υγεία, την ψυχική, τη σωματική ενδεχομένως. Να καταλάβουν ότι αυτό δεν είναι απλώς θέμα συμπεριφοράς που του ξέφυγε, ότι είναι διαταραχή και ότι δεν αλλάζει. Δηλαδή, έτσι όπως λέμε ότι ένας παραδείγματος χάρη διπολικός ή ψυχοσικός θα πρέπει να έχει ψυχιατρική παρακολούθηση για να είναι ρυθμισμένος και ότι δεν είναι εγώ δεν θα ξανακάνω διπολική κρίση, δεν είναι θέμα συνειδητό αυτό, είναι πρώτο αυτό και δεύτερο να έχουν ένα πολύ καλό υποστηρικτικό περιβάλλον, φίλους, οικογένεια, γνωστούς, εάν δεν δύναται να ζητήσουν οι ίδιοι ψυχοθεραπευτική βοήθεια. Η λύση, φύγεται μακριά, ναι. Είναι μία λύση. Είναι μία λύση. Δεν είναι πάντα εφικτή όμως, δηλαδή αν είναι οι γονείς σου ή αν είναι... αυτά τα παραδείγματα που ανέφερες και εσύ. Γι' αυτό είπα ότι θέλει βοήθεια, γι' αυτό θέλει βοήθεια. Ο σύντροφός σου που δεν θέλεις να φύγεις από αυτόν ή γιατί τον αγαπάς, είναι ο άνθρωπος παρά τα όσα βιώνεις δίπλα του. Γιατί έχετε παιδιά μαζί, γιατί για χίλιους δυο, κάθε άνθρωπος μπορεί να έχει τους δικούς του λόγους. Δεν θα το κρίνουμε. Ναι, ακριβώς, σωστά, σωστά. Θέλει βοήθεια το θύμα να θωρακιστεί απέναντι σε μια τέτοια συμπεριφορά. Θέλει να καταρχήν να το συνειδητοποιήσει, να ξέρει τι έχει απέναντί του και μετά ό,τι συμβαίνει να μην το παίρνει προσωπικά σαν απόρριψη. Ότι συμπεριφέρεται έτσι γιατί εγώ δεν αξίζω. Η απόρριψη είναι το μόνο. Η μόνη επίπτωση στην συμπεριφορά του ναρκισσιστή. Όχι, είναι πολλές οι συνέπειες. Μπορεί να είναι παραδείγματος χάρη και ότι χάνω μετά το μέτρο. Διότι συζητάω με τον άλλο και με βγάζει πάντα λάθος. Γιατί είπαμε ο γελός είναι στραβός, δεν φταίει να λαμβάνει ευθύνη. Χάνεται η αυτοπεποίθησή μου, η αυταξία μου, γιατί μου τα φορτώνει πάντα όλα εμένα. Άρα κάτι δεν κάνω εγώ καλά, εγώ είμαι στραβός. Οπότε αρχίζω και αμφισβητώ τον εαυτό μου. Και αυτοί οι άνθρωποι μετά, όταν τελικά θα βγουν, βγαίνουν διαλυμένοι από αυτές. Είτε είναι συνεργασίες, είτε είναι υπαλληλική σχέση, είτε είναι σύντροφοι. Βάλαμε ένα θέμα σήμερα εδώ στην κουβέντα μας, το οποίο πραγματικά μπορεί σαν συμπεριφορά να το έχει βιώσει το μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού από ανθρώπους στη ζωή του. Δεν γνωρίζουμε πώς να το αποκαλέσουμε. Δεν αντιλαμβανόμαστε ότι μια τέτοια συμπεριφορά αποτελεί διαταραχή. Και ότι αυτή η διαταραχή έχει μεγάλα κόστη για την ζωή των θυμάτων. Για μένα είναι πολύ δύσκολο να κάνω με τέτοια κουβέντα και να ακούω ότι ο άνθρωπος αυτός δεν αλλάζει. Γιατί συνήθως συζητάμε και λέμε ότι okay, υπάρχει μια διέξοδος. Και ξέρεις γιατί δεν αλλάζει. Γιατί το πρώτο στοιχείο για να αλλάξει ένας άνθρωπος, Ανδριανή, είναι να έχει συνειδητότητα τι θέλει να αλλάξει και να θέλει να προσπαθήσει. Αυτοί δεν έχουν ούτε το ένα ούτε το άλλο. Κρατήστε τα αυτά και πάρτε τα μέτρα σας. Κρατήστε τις αποστάσεις σας, μάλλον, έτσι, όπως ακριβώς. Είναι και της μοδός τους τελευταίους μήνες. Μαρία, σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Καλά. Καλή συνέχεια.